Του θάνατου παράγγειλα, του χάρου παραγγέλνω. Του θάνατου παράγγειλα, του χάρου παραγγέλνω. Ανάθεμα σε χάρωτα και μια κατάρα στέλνω. Ας γυρίσουμε όμως λίγο πίσω το χρόνο. Γιατί οι κάτοικοι ενός χωριού βγαίνουν στους δρόμους και δίνουν μάχες με 10 δημιουργίες των ΜΑΤ? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Στη Λευκήμη Κερκύρας αποφασίζεται, χωρίς να ενημερωθούν οι κάτοικοι, η κατασκευή χιτά στην περιοχή Μεσοράχια. Για να δούμε μερικά στοιχεία. Ένας χιτά διαευρωπαϊκού και ελληνικού νόμου πρέπει να απέχει τουλάχιστον 1500 μέτρα από την κοντινότερη κατοικία. Στη Λευκήμη όμως, πρώτη κατοικία στα 533 μέτρα. Συνοικίες 860 μέτρα. Ας προχωρήσουμε. Ένας χιτά απαγορεύεται να χτιστεί κοντά ή επάνω σε έδαφος που έχει υπόγεια νερά, τον υδροφόρο ορίζοντα. Στη Λευκήμη όμως, περιοχή χιτά. Ποτάμι Σωτήρα. Ποτάμι Λευκήμης. Και όταν τα μηχανήματα ξεκίνησαν να σκάβουν, πόσιμο νερό χτύπησε η Σκαπάνη. Νερό αποκάλυψε η εξκαφή στη Λευκήμη. Πόσιμο νερό σε μέγεθος λίμνης. Η περιοχή είναι γεμάτη πηγάδια και ποτάμια. Όλος ο υδροφόρος ορίζοντας της Νότιας Κέρκυρας σε κίνδυνο. Κατά τις εργασίες βρέθηκαν στο χώρο αρχαία ευρήματα. Αρχαία μέσα σε χιτά. Ο νόμος απαγορεύει να χτιστεί χιτά κοντά σε άλλες οχλούσες περιοχές, όπως λιμάνια, εργοστάσια καθαρισμού κτλ. Στη Λευκήμη όμως, χιτά, λιμάνι Λευκήμης, εργοστάσιο βιολογικού καθαρισμού. Αυτά είναι μερικά από τα στοιχεία που δείχνουν αντικειμενικά την παρανομία. Και αντί για τη συνένεση του κόσμου που απαιτείται για ένα τέτοιο έργο, διότι είχαν κρύψει για χρόνια την απόφαση, ο κόσμος βγήκε στους δρόμους να σώσει τον τόπο του. Όταν όμως ο λαός προσπαθεί να πάρει την τύχη στα χέρια του, βλέποντας μια απίστευτη και επικίνδυνη αδικία, η οποία θα μολύνει την Κέρκυρα όπως ο προηγούμενος χιτάς στο βορρά, που κατέστρεψε χωριά και σκόρπισε τον καρκίνο. Τότε έρχεται η καταστολή. Ένας νεκρός, 10 τραυματίες. Και λέω της χαρότησας στα χάρωτα. Κατηγορία! Πανελληνική κατηγορία με συλλαμβάνουμε! Προκειμένου να πεθάνουμε από καρκίνο, είμαστε αποφασισμένοι να αφήσουμε τα κοκαλά μας.